Δηλαδή, είναι περίεργο. Με τη γατούλα μας, ναι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Το πιέζουν, μέσα στα λύση παίζουν όλα. Παίξε και τη ζούλα μου, με τη γατούλα μας. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Το τι του κάνει ρε παιδιά και δεν μιλάει. Το πιέλα μου. Αφού αντιλαμβάνεται το σκυλί, αντιλαμβάνεται. Αυτό είναι ευτυχία. Ευτυχία δεν λες τίποτα. Με τρελαίω, με πεθαίνω, δύο. Όπα,